Σήμερα θα παίξουμε The Finals και FC24. Εγώ μαζί με τον φίλο μου έχουμε το κανάλι, είναι και δικό του και δικό μου και έχουμε και μια φωτογραφία στο προφίλ. Δηλαδή δεν είναι του Παύλου μόνο, είναι και των δυο μας. Θα το έχουμε μόνο τα καλοκαίρια γιατί το χειμώνα είμαι στην Αθήνα, γιατί εκεί μένω. Τα καλοκαίρια θα κάνουμε μαζί βίντεο, το χειμώνα και αυτά, όλες τις άλλες εποχές. Δεν θα είμαστε μαζί επειδή εγώ είμαι μόνο Κρήτη, ενώ ο Παύλος, ξέρετε, φεύγει η Αθήνα. Οπότε παιδιά, Μόνο τα καλοκαίρια θα είμαστε μαζί. Οπότε παιδιά, το επόμενο μου βιντεάκι λογικά θα είναι στην Αθήνα με το PlayStation 5 Slim. Και το Ή Portal. μπορεί να είναι αύριο. Με το Portal. Όχι, αύριο θα εδώ θα είμαι ρε. Δεν ξέρω. Αν είστε επόμενο βίντεο στην Αθήνα. Ναι, το επόμενο βιντεάκι στην Αθήνα. Αυτό είναι το τελευταίο βίντεο που θα κάνουμε μαζί. Τι είναι αυτό? Δεν είναι. Δεν είναι ένα σπίτι. Τι? Επειδή πρέπει να κάνουμε και το μέρος δεύτερο. Ναι, θα κάνουμε παιδιά και... όχι, θα πρέπει να πάω σε ένα γάμο. Όχι. Και όση ώρα το βράδυ. Πού θα πας? Σε μια βάφτιση. Τι ώρα? Κάπου στις 9 θα φύγω. Τι, έχω παραφύγω στις 6 ρε. Ωραία, τότε το κάνουμε το πρωί. Ούτως ή άλλως αύριο είναι Κυριακή, δεν το λέω οι γονείς μου, οπότε μπορείς να έρθεις το πρωί. Θα χάσω. Πού πήγες μέσα? Έκανες το. Έλα ρε μαλακά. Γιατί τώρα παίζω εγώ. Είμαστε και άσχετοι. Δεν είμαστε και πολύ καλοί στα παιχνίδια με όπλα. Όχι στα παιδιά με όπλα, σε αυτό. Γιατί στο Fortnite καλοί είμαστε ρε. Εγώ ναι. Τι κάνεις? Άκουγα κάτι. Έλα ρε, πού πήγε ρε ο άλλος, έφυγε. Ξέρω που θα είναι. Λάτος. Εγώ είμαι παλιός στήνα με τη φούστα. Ναι ρε, χάλια. Τελειώνει το μάτσο ρε. Χάνα. Δικά μου. Νικήσαμε. Πήραμε τον πρώτο πόντο. Παιδιά, κερδίζουμε 1-0 στους πόντους. Three, two, one. Χάμε. Παιδιά, μπαίνουμε. Οπα. Παιδιά, μου κάνεις σκάμ. Για ποιο λόγο τώρα το κάνεις αυτό, ρε φίλε? Βάτα μου. Α, εκεί ήταν. Σκότω δεν τις χωρίς. Τώρα παιδιά παίζω εγώ. Συνεχίζω. Βλέπουνε καλά τους. Τι ρε μαλακή. Σου είπα εγώ να μην τα λες αυτά. Το σπέρας. Πέθανε.
Κάτσε να κρυφτώ. Πω. Πω, τι είσαι εσύ εδώ. Πού πήγε? Σου μοίρασε κότσια. Πίσω από τις σκάλες είναι. Κάτσε πρέπει να κρυφτώ. Να κρυφτώ εδώ πέρα, δεν με βρει κανείς. Πού είστε γατάκια, ακόμα δεν με βρήκατε? Όχι. Γατάκια, Όχι ρε. κοροϊδεύει, παιδιά, ποιος το κοροϊδεύει, τα λούζετε. Εσύ παρόλο που δεν κοροϊδεύεις, πάλι δεν έχει σκοτώσει. Άντε πάλι αυτός. Όχι ρε φίλε. Αυτός σου σπάει τα νεύρα. Ή! Πήγαινε, κρύψε το, σκύψε. Σκύψε. Με το όμικρον, έτσι εδώ, άμα. Κι εγώ έτσι κρύβομαι, που δεν έχω ζωή, πάω σε θάμνους και κρύβομαι και δεν με βλέπει κανείς. Έλα, φύγε τώρα, έλα, έχεις ζωή. Έχεις. Το ξέρω. Φύγε τότε. Πίστεψε με. Έχω μια στρατηγική. Που είδα στο YouTube. Και στο TikTok τώρα. Γιατί έχεις TikTok? Αν έχεις. Ναι. Βλακίζει. Έλα ρε, άλλαξε σφαίρες. Άλλαξε σφαίρες, να ρε, να. Τι κάνεις? Τώρα πρέπει να το βαρέσεις. Λα. Σημάδεψε. Γρήγορα. Πέθανε. Ah, very nice. Ούπα! Τι είπε το παιδάκι? Τίποτα, ότι γαργαλιέμαι. Ότι είμαι... Γαργαλιέσαι. Όχι. Τι είπε πάλι το παιδάκι? Έλα, παιδιά, πλάκα κάνω, έτσι. Δεν το λέω αλήθεια, έτσι. Βάλω τώρα, αυτός. Ομάδα μου είναι. Α, όχι, δεν είναι. Όχι, ρε, δεν είναι ομάδα σου. Αυτός όμως είναι. Ναι, αλλά από πάνω δεν είναι. Αυτός είναι. Πότε θα τον ακολουθήσει, επειδή πρέπει να είμαστε όλοι μαζί. Ο γκρι. Α, Πέθανε ο γατάκης. Πέθανες και εσύ γατάκι. τον διέλυσα. Πέθανες και εσύ γατάκι. Έφαγε τη σκόνη. Κάνε του revive. Ωρι, βάλει, ναι. Πεθάνεσαι. Οχο, Πήγαινε κρύψουμε στους θάμνους. εντάξει. Ή! Α. Εύκολο. Περίμενε με ρε. Γατάκι, περίμενε με γατάκι. Τι κάνει ο τύπος, σκύλος. Έλα μαζί μου. Πω, πήγε που να. Μπρο. Winner. Κερδίσαμε, παιδιά. Να Εμείς και είμαστε αυτοί. αυτός με τις φούστα είμαστε εμείς. Θα ήθελα. Εντάξει. Ψέματα λέω. Αυτός είμαστε. Ναι, αυτός εδώ είμαστε. Αυτό στη μέση είμαστε. Πήγαινε πιο πίσω, δεν βλέπω. Μωρέ, μπράβο, αυτός με τη φούστα 9 άτομα σκότωσε. Τι? Αυτός με τη φούστα 9 άτομα σκότωσε. Μωρέ, μπράβο. 8. 9. Ή μπορεί και 13, δεν θυμάμαι. Εμείς πόσες εκτός. 2. Είμαστε παιδιά, είμαστε και λίγο άσχετοι εμείς, δεν ξέρουμε πολύ καλά. Εγώ λογικό. Πάρε προχθές το κατέβασα. Παιδιά, σπατάμε πώς για να μην περιμένετε. Παιδιά, αυτή είναι η ομάδα μας. Πάλι 3 είμαστε ρε. 4, τώρα 5. Όχι 4. Όχι 4. Έλα να είμαστε 5, έλα με τα πάρω.
μπες. Μπες, μπήκε. Αυτή η διαχοντογεσκή. Με βαριέμαι ρε φίλε να περιμένω. Παιδιά, ας κάνουμε pause και μετά μπαίνουμε, να σας ξέρετε. Παιδιά, μπαίνουμε. Αυτοί εδώ είναι οι αντίπαλοι και αυτοί είμαστε εμείς. Τρέχουμε, μπαίνουμε, μπαμ. Μπήκα, παιδιά. Ανεβαίνω πάνω. Ψυχάμε για το ούτρο κάτω να γίνει. Μπράβο, έτσι με σμάρι. Πες. Όχι. Παιδιά μου, δεν έπεσε ψόπλατα. Είχες πεθάνει, μη θυμάσαι. Τι? Είχες πεθάνει και στο προηγούμενο μία. Άρα αυτή είναι η δεύτερη. Δεν πέθανα. Πέθανες. Βάρτο. Άντε πάλι αυτό. Αυτό μου σπάει τα νεύρα, όχι. Ω φεύγω, σιγά μην κάτσα να μπλέξω με αυτό το. Παιδιά, όποιος παίζει The Finals να μας το γράψει κάτω στα σχόλια. Αν ξέρετε καλύτερα από εμάς, γιατί εσείς σίγουρα δεν ξέρετε. Να μας πείτε. Τι είναι αυτό, ρε. Δεν ξέρω προς τηλεόραση. Κάτι είδα εδώ. Δεν τρέχα. Ο άλλος πέθανε από τέτοιο άτομο. Εδώ πέρα. Εδώ ρε φίλε. Είναι 5 άτομα παιδιά. Ή 5 ή 3, δεν ξέρω. Γιατί κολλάω. Παιδιά κολλάω. Εντάξει δεν μπορώ να κάνω κάτι, κολλάω. Εντάξει είναι επειδή Φέρε ρε. Μα κολλάω. Μα λίγο. Σίγα το πολύ, λίγο είναι. Να, αυτό κολλάει, είναι αυτό κόλλημα, μια χαρά πάει. Πώς θα είναι, καντήλι. Σήμερα. Ποιος υπάρχει. Άμα το άλλα. Όταν χάνεις όλη την ώρα σπάει νερό αυτό το παιχνίδι, παιδιά, δεν είναι και... Το παιχνίδι είναι και να νικάς και να χάνεις. Το παιχνίδι είναι ωραίο και... Έχω μόνο δύο ζωή, πρέπει να κρυφτώ κάπου. Πήγαινε πίσω, δεν βλέπω τα παιδιά κάνει τη ζωή σου. Να ξανέβηκα ζωή. Παιδιά θα πεθάνει νομίζω, δεν έχει. Σπάσε αυτό ρε παιδιά. Θα πεθάνεις. Πού πήγε ο άλλος. Ελεύθερα, τέτοι. Πες πάω σε αντίπαλο. Ομάδα μου είναι. Όχι. Τι. Παιδιά τους έχει κάνει γιογιό. Ποιος. Αυτός ο αντίπαλος. Down. Μ' αρέσει ότι πέρασε από δίπλα, τον είδα, αλλά νόμιζα ότι ήταν ο Μάνο, ρε φίλε. Μην τα χαλάς αυτό. Θέλω να το πάρω μαζί μου. Πάρ' το με το τετράγωνο. Με το τετράγωνο έτσι. Και πέτα το. Κάπου. Με το R2. Ξέρω.
Πέτα το, εκεί κάτω, εκεί κάτω. Όχι εκεί ρε. Εκεί ήθελα να το πετάξω. Εκεί, ήθελες. Αυτό είναι δικό. Δικό μας είναι. Πάρ' τον. Δεν πέσα. Χαχα. Σιγά και έτσι εγώ να πεθάνω. Έλα, τελειώνει και αυτό μωρέ. Χάσαμε. Ναι. Πήρα τον πρώτο πόντο. 1-0. Βγήκαμε 1-0. Να το γυρίσω. Μπαίνουμε. Μπαίνουμε, παιδιά. Υπάρχουν τρεις παίκτες, ο μικρός, ο μεσός και ο μεγάλος. Ο μεγάλος έχει... Είπα κι εγώ πως πέθανε αυτός. Πάμε την ομάδα μου. Τι. Πες τη σιγά. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Κρύψου και όποιον δει, και όποιον δεις, ξέρω εγώ βάλω τον. Τι κάνει ο τύπος. Τι είναι αυτός τώρα. Ναι, φύγε από εκεί όμως. Γιατί άμα δεν... Φύγε από εκεί ρε. Τι. Γιατί φύγε ναι. Να με σκοτώσουν ήθελες. Όχι. Όχι. Εντάξει. Όχι, ρε, στο είπα για να σκοτώσει κανέναν. Τι έγινε εδώ, κάποιος ανεβαίνει. Όχι, θα χάσω. Πάλι το σκότωσα. Μπράβο, μόνο μπράβο. Περιμένω μπας και ανεβεί η ζωή μου. Έλα, ανέβα μέχρι 150. Ωραία, πάμε, φύγαμε. Τι ήταν αυτό, τι κάνω. Πρέπει να ανεβώ πάνω μου γιατί θα πεθάνω. Το γατάκι, μωρέ τα γατάκια. Μωρέ μπράβο πως... Πώς δεν το βρίσκεται. Δεν ξέρω. Άντε το λέμε. Μαλάκα. Εδώ πέρα κάποιος υπήρχε, πού να πήγε, άραγε το γατάκι. Ή φεύγεις. Πήγε. Μαζί σου ήταν. Όχι, δεν ήταν μαζί σου. Ανέβα. Όχι, θα μείνω κάτω. Λογικό ήταν τώρα. Σας πετάω λίγο πώς. Πάμε παιδιά, συνεχίσουμε. Ωραία. Άλλη μια φορά πεθάς και παίζω. Δεν ξέρω. Πόσο τρέλα τις κάνεις τις σκάλες. Τι εννοείς πόσο τρέλα. Δηλαδή πηδάς από τον δεύτερο όροφο, πηγαίνεις στον πρώτο, μετά από τον πρώτο πηγαίνεις στο δεύτερο, μετά από το δεύτερο πηγαίνεις στο τελευταίο, μετά από τον τελευταίο κατάλαβες. Ναι. Λοιπόν, μισό να δω τι ώρα είναι. Όχι. Όχι.
Τι έγινε γατάκι. Παίζω μόνο. Αυτό είναι παιχνίδι, ρε παιδιά. Να του σκοτώνεις όλους και να είσαι ο καλύτερος. Να Αυτό είναι παιχνίδι. Όχι μόνο. Δεν έχω χάσει τη δεύτερη ρε φίλε. Βέβαια, δεν νοιάζει να το παίζει, θα κερδίσει. Σε κερδίσει και δεν θα παίξει. Εντάξει, έχω άλλη μια ευκαιρία. Μόλις χάσω, το θα παίξεις. Πού είσαστε γατάκια. Οπ. Πω τραγούδι εκεί πέρα. Πού είσαι γατάκι. Ναι. Πού είσαι γατάκι. Πού το γατάκι ρε. Πάρταν. Sorry. Αχ, θα σε κάνω. Και πως σε κάνει revive. Revive. Revive λέει. Revive. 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 Ξέρεις Παναγία θα την πεις. Νιώθω ότι θα μου την παίξουνε από εκεί. Όντως. Πρώτη ευκαιρία χαμένη. Τέλεια πήγε αυτό, παιδιά. Παιδιά, τώρα που κουρεύτηκα σήμερα, ο άλλος εδώ, δεν μιλάς κι εσύ. Μου σκάσε μια δυνατή σφαλιάρα, μου έκανε 5 πολύ χαλαρές, αλλά παιδιά, η τελευταία, λίγο πιο δυνατά να μου το έκανε, μου είχε σπάσει το κεφάλι ο τύπος. Μου το έκανε τόσο πάω έτσι. Πάω έτσι θα χάσω κιόλας. Πάω έτσι θα πεθάνω. Κοίτα που ήταν ένα παίκτη και δεν πάει να μου σκοτώσει. Γι' αυτόν τον λόγο δεν πάω να τη σκοτώσω. Μα το παιχνίδι είναι να σκοτώσεις και να τρέχεις να φεύγεις. Δεν με νοιάζει. Και το παιχνίδι είναι να κρατά ζωή. Και να μην πεθαίνεις. Give me DualSense. Κάνουμε 500 Θα τελειακώς. κάνω σαν τον Axel. Ω πάρε, πόρτε στη PlayStation out και μου βάλει το καινούργιο PlayStation 5 και το δεντράκι εδώ πέρα. Εσύ τους είδες να έχονται. Εγώ να σκίσω. Κάτι τέτοια έλεγε ο Axel. Γιατί... Πού σε γατάκι. Όχι, θα πεθάνω. Μη. Πού είσαι ρε. Τον έχουν σκαμάρει 3 άτομα είναι. Μπράβο. Τι έγινε ρε. Ήταν ένα άλλο άτομο μπροστά. Λογικά όταν... Κατεβαίνεις εσύ, πηγαίνει πάνω άλλο. Κατεβαίνεις ξανά, έρχεται πάνω άλλο. Δεν επίτηδες το κάνω και δεν με πετυχαίνει τόσο εύκολα. Λίγο ευτυχία. Έλα ρε, πέθανα ρε. Να δείτε εδώ ένα χειριστήριο που έχει το DualSense. Τι? Έχω το... αυτός ο φίλος μου, και εγώ αυτό έχω στην Αθήνα. Έχω το DualSense White, το άσπρο μαύρο. Αλλά θα το αλλάξω skin του PlayStation μου, έχω το 5 Slim και το κάνω μαύρο. Πιστεύω πως είναι πιο ωραίο το μαύρο. Το άσπρο δεν είναι ωραίο. Ωραίο είναι. Το άσπρο. Ναι. Δεν μ' αρέσει εμένα ρε φίλε. Θα παίξεις. Τι να παίξω. Παίξεις. Θα πιεις κοκακόλα ρε. Ναι. Κολόφερδε. Εκεί σε έχω βάλει. Μισό δεν το. Ωραία, ευχαριστώ. Ρε, ευχαριστώ. Ωραία, με ζωή τον σκότωσα. Τι είναι αυτό, ας το πετάξουμε κάπου. Λέω, θα το πετάξω κοντά σε έναν αντίπαλο. Έτοιμος. Νομίζω ότι είναι λίγο, απλά είναι πλατή. Παιδιά, πέθανα. Πάρε ρε, πάρε. Μαμά. Για παίζω. Ωραία. Δεν Μην άλλο. αλλάξεις όπλο ρε, τα άλλα είναι σκατά ρε. Το M11 είναι καλό. Ω, καλά. Δώσω μια.
Ου! Μπρο, άλλος είναι προήλας. 4 ευκαιρίες τώρα έχεις ή 2. Πόσες θες να έχεις? Τι? 4 ευκαιρίες τώρα έχεις ή 2. 4. Okay. Τώρα ξέρω τους 3 όμως. Μαλάκα, έχω παραισθήσεις. Τι? Έχω παραισθήσεις. Τι? Πριν είδα ότι έχω πιο λίγη κοκακόλα, ενώ τώρα βλέπω ότι έχω περισσότερη. Παιδιά, χάσαμε. Ρε, είστε καλά μου, ρε. Πόνο και έβαλω εδώ. Πριν είχα λίγο πόνο και έβαλα. Τώρα να παίξεις δεν με νοιάζει που έπαιξα μια φορά. Δεν σε νοιάζει, βαρέθηκες. Δεν θέλω να πιω. Εντάξει. Αφού θα πιω και στο γάμο, ποιο είναι το θέμα? Μετά έχω να πάω και σε ένα γάμο. Κι εγώ σε μια βάφτιση. Έχεις πάει ποτέ σε γάμο που να υπάρχει και το παιδί του γαμπρού μέσα? Τι? Έχεις πάει σε γάμο που κάποιοι παντρεύονται, που αυτοί που παντρεύονται έχουν και το παιδί? Ναι. Κι εγώ. Στο κύριο Νίκο, το εμπλό. Εκεί είχες πάει στο κύριο Νίκο, στο εμπλό. Το γάμο, εγώ είχα πάει. Τίποτα παιδιά, κάτι μαγαζιά είναι κάτω στην παραλία. Είμαστε λιγαριά τώρα, αλλά εγώ θα πάω Αθήνα. Όχι, σήμερα, αύριο. Οπότε μεθαύριο θα κάνω βιντεάκια μόνος μου. Και μετά ξανά του χρόνου, παιδιά. Αυτή είναι η ομάδα μας. Δέκα. Μαλάκα τόση ώρα μας ακούγανε, είχα ανοιχτό το μικρόφωνο. Τώρα το κλείσα. Δεν μιλάει κανείς στα σχόλια, δεν μας είπατε τίποτα. The Boundless. Δεν ξέρω να κάνουμε live. Παιδιά, ο Νικόλας μου λέει να κάνουμε live αύριο που θα φύγω. Αλλά ξέρετε τι, πώς είναι το live, άμα μπερδευτώ και πω μια λάθος λέξη, άμα μπερδευτώ ξέρω εγώ. Δηλαδή μπορεί να τα ακυρώσει το live, άμα το δει κάποιος το είδε, δηλαδή δεν ξεχνιέται. Δεν είναι ρε μπρο, απλά μιλείς βλακίες. Πάρ' το μωρέ, πάρ' το! Βλάκα! Εννοούσα. Πάει να κάνουμε, απλά να μην... Δεν ξέρω να κάνω live ρε. Παιδιά θα ψάξω τώρα στο YouTube μετά στην Αμαζίτσι πώς να κάνω live. Θέλω να με δείτε αύριο στο live με τον Νικόλα. Παιδιά, να φτάσουμε 100 subscribers. Και Δεν σας το είπα. Να φτάσουμε 100 subscribers και 50 likes σε αυτό το βίντεο. 50 likes και πάνω. Μαλάκα, θα πεθάνω. Λοιπόν. Κάτσε μου εμφανιστεί κάτι της πισόπλατα και με σκοτώσει. Πάω να φύγω. Έχει φωτιές, όταν έχει φωτιές είναι το χειρότερο, παιδιά. Τι πιστεύετε το κύριο κάτω στα σχόλια, ποιος θα κερδίσει? Εγώ, με τον Νικόλα ή οι αντίπαλοι? Αυτό το παιχνίδι, παιδιά, το παίζετε online χωρίς να χρειάζεστε PlayStation Plus. Κι εγώ, ας πούμε, που έχω PlayStation Plus, δεν χρειάζεται. Θα πεθάνω. Όχι. Εντάξει. Δεν χρειάζεται να έχεις PlayStation Plus για να παίξεις αυτό. Μισό. Τι έγινε γατάκι? Ποιος ήταν αυτός? Τι είναι αυτό? Άντε. Τις βλακίες. Παιδιά, πάρω αυτό εδώ πέρα. Πετάει φωτιά, όπως σκάσει πετάει φωτιά, δείτε εδώ. Τα διάλυσε. Τα σπάει όλα. Νικόλα, πού πας? Οκ. Αυτός με το φλογοβόλο πολύ μιλούσε. Πέθανες γατάκι. Κάτσε μην πεθάνω κι εγώ.
πάλι καλά. Κοίτα, με πλάκωσε αυτό. Λογικά αυτός με το φλογοβόλο μου δίνει. Ήρθα. Αυτός με το φλογοβόλο με σκότωσε, το σκότωσα και μετά με σκότωσε εκείνος. Παιδιά, να ξέρετε, θα βγάλω στην Αθήνα, θα βγάλω το γύψο, θα βγάλω βιντεάκι στο YouTube που οδηγάω καρτ. Εγώ στο κανάλι μου κάνω διάφορα βίντεο, δεν κάνω ένα είδους βίντεο. Δεν κάνω ένα... ξέρω, εγώ κάνω πολλά πράγματα, δεν κάνω μόνο ένα. Ας πούμε δεν κάνω μόνο games, ούτε μόνο ποδόσφαιρο, ούτε μόνο ένα πράγμα. Κάνω πολλά πράγματα. Ας πούμε άμα δείτε άλλα βιντεάκια που έχω βγάλει, όχι shorts κανονικά, έχω βγάλει με το Can Let Go, πώς είναι τα 3 coins, το Stereo Madness, το Back on Track, παίξε. Θέλω να πιείς ή να παίξεις. Αυτά, με Geometry Dash, τα πάντα. Έχω κάνει με FC25, ο Νικόλας έχει το 24, εγώ το 25. Αλλά θα παίξουμε και μετά FC25. FC24. Α, ναι, FC24, μπερδεύτηκα. Παιδιά, θέλω να μας πείτε σε σχόλια αν θέλετε να κάνουμε live. Όχι ρε, να κάνουμε live. Τι μου λες τώρα, θα το γκουγκλάρω στο YouTube και να κάνω live. Εντάξει, τέλεια. Αλλά Ο τύπος απλά κόλλησε. Ωραία, Πρώτη πως δεν ξέρει. το γατάκι. Εντάξει, απλά ο άνθρωπος δεν ξέρει γιατί παίζει. Χώρεσε. Πού είναι? Ναι! Παιδιά, κερδίζουμε 1-0. Ήπια και ένα ποτηράκι κοκακόλα έτσι. Κι εγώ πίνω. Ο άλλος πίνει μαμά κοκακόλα. Παιδιά, το χειρότερο πράγμα που υπάρχει τώρα είναι ότι θα ανοίξουν τα σχολεία. Και άμα δεν το Σε 5 μέρες. Και άμα δεν το συνηθίσεις ότι ανοίγουν τα σχολεία, είναι ό,τι χειρότερο. Ειδικά την ημέρα που κάνεις μάθημα. Και σκέφτεσαι, κάποτε πήρα τους βαθμούς μου και έφυγα και πήγα διακοπές. Και τώρα ήρθα στο σχολείο. Άντε πάλι από την αρχή. Να περιμένεις 4 μήνες γιατί να έρθουν τα Χριστούγεννα. Εγώ παιδιά θα ήθελα το χειμώνα να μην είχαμε σχολείο και να είχαμε σχολείο το καλοκαίρι. Εσείς πείτε μου τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια. Παιδιά, στα σχόλια μιας που το έφερε η συζήτηση. Πείτε μας κιόλας για την τάξη θα πάτε. Εγώ θα πάω Τετάρτη δημοτική. Εγώ θα πάω έκτη. Αν βλέπετε αυτό το βιντεάκι, παιδιά, είστε ωραίοι. Άντε πάλι ο τύπος που δεν ξέρει να του γίνει. Ρε, άλλος απλά κάθεται έτσι, ρε. Ναι, περίμενα να τον ξαναβρω. Ρε, ο άλλος παίζει πρώτη φορά. 99% το λέω αυτό. Ή μπορεί να ξέρει να παίζει και να δεν έχει δώσει ξέρω σε κανένα φίλο του που δεν ξέρει να παίζει και να χάνει απλά έτσι. Βασικά δεν ξέρω. Τέλεια. Εμείς είμαστε πυροσβέστες. Τέλεια. Απεκτό. Έχεις άλλη μία, ναι. Άλλη μία έχεις. Άλλη μία νομίζω έχεις. Ξαναμπαίνω. Άλλες 2. Άλλη μία. Άλλες 2 αφού είχες παίξει 3 φορές. Και έχω πεθάνει τη μία. Άλλες 2. Μου έκαναν flashback. Πάρε τον αυτό. Πάρε τον είναι. Δεν το βλέπω. Από το παράθυρο είναι. Κοίτα που έφυγε. Σαν το... Τον διέλυσα. Αντίπαλος είναι αυτός. Πω, καλά, εντάξει. Τι να παίξω. Ωραία. Όχι, έχω άλλη μία. Έλα μου το δες. Δέχτηκα. Τρέχω.
Όπα! Shit, shit. Μην καούμε, μην καούμε, δείτε τη ζωή μου. Α, είδα ένα περιστέρι που πετάει πάνω. Δεν μπορώ. Πάω. Παιδιά, έρχεται ο Παύλος ξανά. Όπα, τι στο καλό είναι αυτό. Με το που ανέβει τα βλακή. Έλα. Ου! Σκέφτομαι να κάνω, να επιχειρήσω κάτι Δεν νομίζω ότι θα φτάσεις άμα πάρεις φορά αυτό εδώ. Κι όμως. Τι. Δεν έφτασες. Όχι. Μου φωνάζουν. Παιδιά, ξανά έρχεται ο Παύλος, απλά τον φωνάζουν. Ναι! Τραβάω βίντεο, δεν μπορώ. Δεν μ' αφήνεις ένα βίντεο να τραβήξω. Δεν μπορώ τώρα. Με το ζόρι. Αύριο και αύριο μου ήταν την ώρα. Παιδιά, μου πάνε να φύγω ρε. Γιατί πρέπει να πάω στο Γιάννη. Τι με νοιάζει εμένα ο γάμος μου ρε. Σε πόση ώρα. Τώρα, Σε πόση ώρα είναι ο γάμος. τώρα πρέπει να φύγω. Πρέπει να φύγω ρε. Παιδιά, κλείνω το βίντεο. Bye.